Η Iberia Tours είναι ένα ταξιδιωτικό πρακτορείο που στοχεύει να σας χαρίσει τη μαγεία των εκδρομών με αυτό το ολοκαίνουργιο λεωφορείο. Σκοπεύουμε και στοχεύουμε στην αξέχαστη εμπειρία σας και σε οποιοδήποτε προορισμό της χώρας και θέλουμε να το ταξιδέψετε με άνεση και ευχαρίστηση. Για μας τα ταξίδια δεν είναι απλά μια μετακίνηση, είναι οι αναμνήσεις που θέλουμε να εμπλουτίσουν τη ζωή τους οποιοσδήποτε ταξιδέψει μαζί μας με νέες γνώσεις και πολιτιστικά ωφέλη. Είμαστε εδώ για να ανακαλύψουμε οποιοδήποτε σημείο της χώρας μας ή άλλης χώρας επιθυμούμε. Οι δικές μας εκδρομές είναι σχεδιασμένες με προσοχή στη λεπτομέρεια και θέλουμε χωρίς άγχος στην οδήγηση, στην οργάνωση αυτού του ταξιδιού να το απολαύσετε κι εσείς. Έχουμε εξειδικευμένους οδηγούς, συνοδούς επίσης που θα συμπεριφερθούν με επαγγελματισμό και ενθουσιασμό. Και θέλουμε γενικώς, όπως είπαμε, το ταξίδι να είναι ευχάριστο. Ανεξάρτητα από όλα λοιπόν που θέλουμε να προσφέρουμε, τα ιστορικά μνημεία, τη γαστρονομία της κάθε περιοχής, τις εκδρομές, τις πολιτιστικές κτλ., στοχεύουμε στο να επιλέξετε τη Iberia Tours ξανά και ξανά για ένα επόμενο ταξίδι και να αφήσετε να σας οδηγήσουμε σε μια ξέχαστη εμπειρία. Θα χαρούμε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Καλώς ορίσατε στη Iberia Tours, το πιο συναρπαστικό προορισμό των εκδρομών με λεωφορείο. Είμαι ο οδηγός σας για αυτό το ταξίδι. Στη Iberia Tours πιστεύουμε ότι ο κόσμος είναι γεμάτος εκπλήξεις και ομορφιά και είναι χρέος μας να σας τον παρουσιάσουμε. Με την άνεση και την πολυτέλεια των λεωφορείων μας θα ταξιδέψετε με άνεση και ασφάλεια σε καταπληκτικούς προορισμούς. Απολαμβάνοντας κάθε στιγμή της διαδρομής σας. Ανακαλύπτοντας τον κόσμο μαζί με μας, θα δείτε πέρα από τα τυπικά αξιοθέατα, θα βιώσετε τον πλούτο του τοπικού πολιτισμού, θα γευτείτε τις γεύσεις της τοπικής κουζίνας και θα δημιουργήσετε αναμνήσεις που θα σας συντροφεύουν για πάντα. Ανεξάρτητα από το προορισμό που επιλέξετε, εμείς είμαστε εδώ για να σας παρέχουμε την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Απλά χαλαρώστε, αφηθείτε στην ομορφιά του ταξιδιού και απολαύστε την εξερεύνηση. Επιλέξτε τη Iberia Tours για το επόμενο ταξίδι σας. Ετοιμαστείτε να ζήσετε μια περιπέτεια που θα σας μείνει αξέχαστη. Σας ευχαριστούμε που μας επιλέξατε και ανυπομονούμε να μοιραστούμε αυτήν την υπέροχη εμπειρία μαζί σας. Καλό ταξίδι!